Δεν είναι σεμινάριο, είναι μάθημα ζωής. Πραγματικά αξίζει τον κόπο. Ερχόμαστε σε επαφή οι άνθρωποι μεταξύ μας και οι άνθρωποι με τη φύση. Μέσα από την Κωνσταντίνα που είναι εκπληκτική δασκάλα. Βοήθησε πάρα πολύ. Πάρα πολύ με βοήθησε και ψυχολογικά και τους άνθρωπους που βρήκα εδώ και τις γνώσεις δεν τους συζητάω. Πραγματικά εμπλουτίστηκε όλος μου ο κόσμος των βοτάνων σε τόσο μεγάλο βαθμό. Μου δίνει τόση όθηση και έμπνευση να συνεχίσω να ασχολούμαι με τα βότανα. Βοήθησε πάρα πολύ στο κομμάτι της υγείας μου. Σε ευχαριστώ, Κωνσταντίνα. Έχω μάθει για αυτό το πολύ ωραίο και ενδιαφέρον σεμινάριο από τον ανιψιό μου που είναι γιατρός στη Γερμανία. Το έχει κάνει και έχει ωφεληθεί πολύ και μου το σύστησε και μου το έκανε δώρο κιόλας. Και το συστήνω ακράδαντα και το έχω συστήσει σε πολλούς φίλους μου και στο Λονδίνο και στην Κύπρο. Εμπλούτησα πολύ τις γνώσεις μου πάνω στα βότανα, μια που είναι η δουλειά μου να ασχολούμαι με τα βότανα. Απευθύνεται σε όλο τον κόσμο, σε όλους αυτούς που έχουν έστω να διαθέσουν λίγο χρόνο αξίζει. Η Κωνσταντίνα είναι πάρα πολύ καλή. Ανυπομονώ να έρθει η Άνοιξη, έτσι ώστε τώρα στις επόμενες βόλτες στη φύση να αξιοποιώ αυτά που βλέπω γύρω μου και να μην τα αφήνω, να μην τα προσπερνάω. Ξεκίνησα με ένα σκοπό να μάθω κάποια λίγα πράγματα για τα βότανα και μου άλλαξε ένα μέρος της ζωής μου πραγματικά. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το έχεις. Δεν περίμενα μέσω Zoom να έχει μια τόσο τρομερή δομή όλο αυτό και να μάθουμε τόσο πολλά. Και δεν ξέρω, θα έπρεπε να συνταγογραφείτε αυτό το σεμινάριο από κάποιον, να το κάνουν όλοι.